και με την Άντρη Κυριάκου, κομμότρια, η οποία θα μας βοηθήσει σήμερα να χτενίσουμε 7 κορίτσια στη σειρά για να δείξουμε χτενίσματα τα οποία μπορούν οι μανούλες κάθε πρωί να δοκιμάζουν για να μπορέσουν τα παιδάκια τους να έχουν συγυρισμένα τα μαλάκια τους και βεβαίως να εντυπωσιάζουν. Αυτό θέλουν τα κορίτσια. Από μικρή ηλικία, αφού γυναίκες είναι, θέλουν να φροντίζουν για την εμφάνισή τους. Άντρη, καλή σου μέρα, καλώς όρισες. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στην εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Θα αρχίσουμε με την Έλενα, που της έχω φτιάξει 2 μπλεξούδες. Θα δείξω στη συνέχεια πώς το φτιάχνουμε. Της έχω κάνει μια χωριστρούλα στη μέση και έχω συνεχίσει με τα... Αυτά είναι τα γνωστά βρουλάκια τα οποία κάνουμε εδώ και χρόνια, τα γνωρίζουμε και είναι κάτι εύκολο. Και μπορείτε με ένα ωραίο λαστιχάκι να το τελειοποιήσετε. Ωραίο, εκείνο είναι το παραδοσιακό. Ναι, είναι η Ελένη πηγαίνει στο δημοτικό. Είναι πιο παιδικό. Πιο απλά, ναι. Πάμε στις μεγαλύτερες τώρα. Η Άννα πηγαίνει λύκειο. Επειδή οι κοπέλες τώρα στο λύκειο τα φτιάχνουν μόνες τους, τις έχω φτιάξει μια κορδέλα. Τις έχω πάρει το κομμάτι από αριστερά την τούφα, την έχω πάρει στο πίσω μέρος και την δεξιά και την έχω πιάσει με ένα λαστιχάκι. Από κάτω? Ναι, δεν θέλεις να γυρίσετε κάτω? Αν μπορείς να γυρίσεις την καρεκλίτσα, ναι, να το γυρίσω λίγο. Η κοπέλα για να φανεί πώς. Πώς γίνεται αυτή η κορδέλα από κάτω. Βάζουμε λίγη λακ, γιατί από το πρωί δεν φτιάχνουν μόνες τους συνήθως οι κοπέλες. Και με ένα λαστιχάκι, απλό, λεπτό. Τις 2 τούφες από το μέτωπο. Ναι. Αυτά. Ωραία. Αυτή είναι η κορδέλα. Δεν φαίνεται άσχημο. Όχι, φαίνεται πολύ ωραίο. Ναι. Και πίσω και μπροστά. Μπροστά όντως σαν να έχει κορδέλα η κοπέλα, αλλά μπορεί να το κάνει. Οι 2 τούφες με λάκα είναι κολλημένες στο κεφάλι και μπορεί να το κάνει από κάτω. Πολύ έξυπνο. Ναι, μπορεί να το κάνει και από τα αριστερά ή μπορεί να το πάρει από εδώ και να έρθει να φαίνεται τελείως σαν κορδέλα. Και απλά η Άννα, επειδή η χωριστρούλα της είναι στη μέση, η Άννα το κάνω έτσι. Μάλιστα. Πάμε σε κάτι άλλο πιο μοντέρνο. Εδώ η Χριστίνα. Τις έχουμε κάνει την διεξούδα. Γύρισε πάλι τα γκρελάκια να δούμε. Από το βράδυ και έχουν πάρει αυτό το σχήμα το wavy. Τις έχω αφήσει στις κλαντζούλες, τις έχω πάρει εδώ τα φούσκωσα λίγο. Και απλά πήρα μια τουφίτσα και την γύρισα για να μην φαίνεται το λαστιχάκι. Γύρισε τη λίγο στη καρεκλίτσα για να το δούμε στην οθόνη. Η τούφα πώς την έχει γυρίσει για να μην φαίνεται το λαστιχάκι. Μπορεί να τα πάρει από το βράδυ με λαστιχάκι και να τα πάρει μια μπλεξούδα. Το πρωί θα ξυπνήσει, τα μαλλιά της θα είναι wavy, πολύ ωραίο σχήμα και θα πάρει μια τουφίτσα από τα μαλλιά και θα την γυρίσει εδώ. Και θα τη στερεώσει με μια καπριτσούλα, με φουρκέτα. Μια φουρκέτα. Ναι. Πολύ ωραία. Και μπροστά τη φραντζούλα πώς την έχεις δουλέψει? Τις έχω βάλει μετά ισιώνεις με το σιδερό για μία ίσια τα μαλλιά, απλά βάζεις λίγο λάκ. Και πάμε σε ένα μαλλί σγουρό, το οποίο έχουν πολλά κορίτσια. Είναι πολύ σγουρό. Θέλω να συστήσω ότι θα δώσω μια συμβουλή ότι καλό είναι να μην βάζουμε στα μαλλιά μας πολύ σφιχτόν κότσο, γιατί δημιουργείται πονοκέφαλο στα παιδιά. Και δεν είναι και το πιο καλό όταν είναι στο σχολείο και δημιουργείται και τριχόπτωση. Όταν είναι σφιχτά τα λαστιχάκια δημιουργείται τριχόπτωση μέχρι και στα παιδιά. Ναι, και στα παιδιά. Και ιδίως οι κοπέλες που πηγαίνουν σε δημοτικό γυμνάσιο νιώθουν άσχημα με το σγουρό μαλλί και τα τραβάνε πολύ. Και ως συνήθως παρατηρώ πολύ συχνά να έχουν αρέωση στα μαλλιά στο πίσω μέρος της κεφαλής τους. Πολύ σημαντικό αυτό το οποίο λες. Όχι σφιχτούς κότσους στα κορίτσια αυτής της ηλικίας, επειδή είναι ευαίσθητη η τρίχα και υπάρχει κίνδυνος από τριχόπτωση και βεβαίως ακόμα πιο άσχημα τα νιώσουν τότε τα κοριτσάκια και το σγουρό μαλλί ωραίο είναι. Πάμε να δείξουμε αυτή την πρόταση για τα κορίτσια. Είναι πίσω το μαλλί της Θεοδόρας, ναι, τις τα έχω πάρει πίσω. Πολύ ελαφριά. Να δώσεις ένα γύρο στο λαστιχάκι, δεν χρειάζεται 2 και 3 που τα τραβάνε. Και έχω χωρίσει τα μαλλιά σε 3 στούφες, σε 3 ίσες στούφες. Τα έχω γυρίσει, έχω βάλει φουρκετούλες. Για θέλετε με κοτσάκια, απλά δεν θέλω να είναι πολύ σφιχτό, να μην ενοχλά, να είναι το καλό κονοκέφαλο. Το έχω κάνει και έχει δημιουργήσει ένα σχέδιο. Για να την εντελώς να τη δούμε, πίσω ακόμα. Όμορφο είναι. Όμορφο είναι. Και πολύ περιποιημένο. Και πολύ εύκολο, γιατί η Θεοδόρα μας πηγαίνει στο γυμνάσιο. Πρέπει να είναι περιποιημένη. Και μ' αρέσει που έχουν φορέσει και τη στολή του σήμερα. Και μ' αρέσει βέβαια.
το παντελόνι το γκρι το μαύρο με το μπλουζάκι αυτό είναι πολύ ωραίο. Πάμε τώρα στις κουκλίτσες τις μικρούλες να δούμε στον νηπιαγωγείο τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ είναι η Μάρια. Επίσης θέλω να σας δώσω μια άλλη συμβουλή για τα μικρά παιδάκια. Όταν δεν έχουν περάσει το έδαφτο έτος της ηλικίας τους, καλύτερο είναι να μην τους βάζουμε σφιχτά λαστιχάκια, γιατί η τρίχα είναι ευαίσθητη και δεν έχει ακόμη σκληρίνη και είναι ευαίσθητα. Γι' αυτό καλύτερα να αποφύγουμε τα λαστιχάκια ναι. σε αυτή την ηλικία, δηλαδή από βρεφάκια. Ναι. Τα κοριτσάκια θα έχουν μια καρφιτσούλα, αλλά όταν μεγαλώσει το μαλάκι μέχρι 4 χρόνων να μην υπάρχουν. Ναι, γιατί η τρίχα δεν έχει ακόμη, είναι μαλακή, δεν έχει ακόμη σκληρίνη και δεν είναι ευαίσθητη. Καλύτερα να αποφύγουμε. Σημαντικό αυτό που λες. Επίσης έχω κάνει μια μπλεξούρα από μέσα και τις έχω βάλει ελαφριά κοτσάκια εδώ. Ελαφριά όπως λες, για να μην τραυματίσουμε την τρίχα. Και είναι έτοιμη για το νηπιαγωγείο. Είσαι έτοιμη, θα πας νηπιαγωγείο, αγάπη μου? Θα πας στο σχολείο φέτος? Θα πάει. Να μην πάει. Πάμε εδώ στην φίλη μας την Έλενα. Γεια σου Ελενάκη. Έλενα μου είπες έτσι. Και μου είπες ότι θα πας σχολείο ή δεν θα πάει σχολείο? Να πάω. Να πάει σε ποιο σχολείο? Ξέρεις? Πες μου, ποια είναι η δασκάλα σου, ξέρεις το όνομα της? Πες μου, πες μου. Α, είναι εκεί τη δασκάλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε με αυτό το μαλάκι τι θα κάνουμε τώρα. Ναι, καταρχάς έχει πάρα πολύ ωραία μαλάκια. Είπαμε ότι δεν θέλουμε να βάζουμε σφιχτά λαστιχάκια. Θέλω να τις κάνω κάτι όμορφο και για τη ζέστη να μην ενοχλούν το παιδίο που παίζει στο σχολείο. Εγώ. Άντε τώρα, όπως την κάναμε την Μαρία δίπλα με το κοτσιδάκι, θα σε κάνουμε και εσένα. Ναι. Πολύ ωραία αυτά που σου έχει βάλει η Άντρη εσένα. Ναι. Тези πεταλουδίτσες εδώ. Είναι στη μόδα τώρα, δεν θα στέλνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε αυτό το μαλάκι, πώς θα το διαχειριστούμε εδώ. Επίσης θέλω να πω ότι πολλές μαμάδες δυσκολεύεστε με το χτενίσμα των παιδιών σας. Θα θέλω να σας πείσω ότι είναι καλά να βάζετε ένα σπρέι για ξεμπέρδεμα και να χρησιμοποιείτε αυτές τις βούρτσες που είναι πλακέ. Να μην χρησιμοποιείτε αυτές τις βούρτσες να χρησιμοποιείτε, λέει η Άντρη, μανούλες, αυτό. Ναι. Και να χρησιμοποιούν ένα ξεμπερδευτικό σπρέι για να μην για τα παιδιά πονάνε. Θα μαλακώσουν τα μαλάκια. Ναι. Αχ, σε τραβήξω, συγγνώμη. Έτσι κάνω και στις κόρες μου το πρωί και δεν τους αρέσει. Τραβάω εγώ τα μαλλιά. Ναι. Υπέροχο. Κοίτα τι ωραία κορδέλα. Είσαι καλή, είσαι καλή. Μια χαρά είσαι. Και από την άλλη πλευρά θα βάλουμε. Επιμένει η Άντρη ότι δεν πρέπει να είναι σφιχτός ο κότσος και βλέπουμε ότι βάζει δύο πολύ χαλαρά κοτσάκια με κορδελίτσες από τη μια και από την άλλη. Διαφορετικό χρώμα, έτσι για ποικιλία. Ναι, για να είναι στη μόδα. Μπράβο. Έτσι, χαλαρά λέει, δεν με επιτρέπεται σε αυτές τις ηλικίες να είναι σφιχτός ο κότσος. Θα πονέσουν και τα παιδάκια, αλλά θα καταστρέψουμε και τις πουλές. Μετά τα παιδιά φοβόνται, δηλαδή βλέπουν τη μητέρα τους με τη φτενιά και τρέχουν. Εδώ θέλουμε να πούμε και να δημιουργήσουμε την αίσθηση ότι αυτή η διαδικασία είναι απόλαυση και θα γίνουμε όμορφες μετά και όχι να πονάει. Πάμε εδώ να τη δούμε για άλλη μια φορά. Να την δούμε για άλλη μια φορά. Εμένα μου αρέσει πολύ. Για χαμογέλα και πες καλημέρα. Πες καλημέρα. Καλημέρα. Και σε σένα. Πάμε εδώ. Ένα μαλλί τώρα μακρύ και πολλά κορίτσια, αρέσει πάρα πολύ στα κορίτσια να μεγαλώσουν τα μαλλιά τους, αλλά είναι δύσκολο. Και βέβαια κάνουν και διαγωνισμό, ποιος είναι το πιο ναι, αλλά είναι δύσκολο πάλι το πρωί να το χτενίσουν και να το έχουν πάντα εντυπωσιακό και περιποιημένο. Κάνε μας το βρουλάκι τώρα αυτό το ωραίο που έρχεται από τη μια πλευρά και τελειώνει στην άλλη και είναι της μόδας πολύ. Και σε παρακολουθούμε πολύ ενδιαφέρον. Τι κάνουμε στην αρχή? Λοιπόν, αυτό μπορεί να το κάνει και μόνο του το παιδί, μπορεί να το κάνει και η μητέρα, αλλά επειδή είναι στις πιο μεγάλες ηλικίες τώρα. Χτενίζουμε καταρχάς πολύ καλά τα μαλάκια. Χρησιμοποιούμε σπρέι, χρησιμοποιούμε αυτή τη βούρτσα για να μην κόβεται η τρίχα προσεκτικά. Καλό είναι να είναι λίγο στεγνά τα μαλλιά, να μην είναι ακριβώς βρεμένα, γιατί η τρίχα σπάζει όταν είναι βρεμένα. Τα κορίτσια που βρέχονται συνέχεια τα μαλλιά τους, αυτό δεν είναι καλό? Όχι, σπάζει τρίχα όταν το χτενίζουμε. Όχι, να μην βρέχουν, να είναι βρεγμένα τα μαλλιά όταν το χτενίζουμε. Ναι. Τι πιάνουμε τώρα? Παίρνω μία ντούφα από το πάνω μέρος της κεφαλής και επειδή εγώ θέλω να το κάνω στα πλάι, το έχω στα αριστερά. Το χωρίζω σε 3 ίσα μέρη. Θα προσπαθούμε να έχουμε το μεσαίο σταθερό. Και από πάνω τα περνάμε τώρα τις τούφες και από κάτω. Κρατώ την αριστερή πλευρά, είναι άλλες 3 τούφες. Την αριστερή τούφα παίρνω λίγα μαλλιά από το αριστερό μέρος, το ενώνω
είναι το ψαρακόκαλο, αυτό που κάνουμε. Ναι, και έρχομαι από πάνω στη μεσαία. Το φιδευτό. Φιδευτό, όχι το ψαρακόκαλο. Έρχομαι από πάνω από τη μεσαία και ενδιάμεσα από αυτές. Μετά παίρνω τη δεξιά ντούφα και έρχομαι από πάνω. Ωραία. Και παίρνω τη μεσαία και έρχομαι από πάνω πάλι. Δηλαδή το μεσαίο θα προσπαθούμε να το κρατάμε. Και οι δύο πλαϊνές παίρνουν κάθε φορά από λίγα μαλλιά από τα πλάγια. Ναι. Είναι δύσκολο πραγματικά αυτό το μαλλί κάθε πρωί τώρα να κάνεις βρουλάκια. Δύσκολη υπόθεση. Και αυτό και οι προτάσεις αυτές πρέπει να τις δοκιμάσετε τώρα που δεν έχει σχολείο ακόμα λίγες ημέρες και να τις εφαρμόσετε τα πρωινά που τα βιάζεστε και δεν τα ξέρετε τι σας γίνεται. Λοιπόν, απλά εδώ θα είναι η λεπτομέρεια, μετά θα φτάσουμε στο κάτω μέρος. Τι θα γίνει στο κάτω μέρος? Θα παίρνουμε πιο χοντρές τουφίτσες. Για να γίνει τι χαλαρό το βρουλάκι, δεν θέλουμε να είναι σφιχτό ούτε εδώ σε αυτή την ηλικία. Όχι, το βρουλάκι δεν είναι αρκετά σφιχτό. Αυτό που δεν συστήνω σε αυτές τις ηλικίες είναι αυτά που τραβάνε τον κότσο και το κάνουν και αυτόν τριχτό. Είναι δηλαδή μέχρι να πάνε σπίτι στις 1:30 που θα σχολάσω. Να έχουν μονοκέφαλο. Είναι ειδικά τα κορίτσια που έχουν σγουρά μαλλιά. Δεν ξέρω, πρέπει να νιώθουν άσχημα, δεν ξέρω και τα τραβάνε. Και έχω παρακολουθήσει πάρα πολύ τριχόπτωση. Και εδώ στις... Θέλω να πω εδώ λίγο, άντρη μου, για να βλέπουμε τι κάνει. Δεν ξέρω, παιδιά, αν μπορούμε να δείξουμε. Έλα από εδώ. Κάπως καλύτερα για να βλέπουμε και τι κάνεις ακριβώς και ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Ξεκινάτε με τις κινήσεις για να φτιάξετε ένα φιδευτό. Έτσι το λέμε. Έτσι. Ναι. Και μετά το παίρνετε από τη μια πλευρά και σιγά σιγά χαλαρώνει όμως. Εδώ, με πιο μεγάλες τούφες προς το τέλος. Τώρα έρθω εδώ, παίρνω κάτω, παίρνω το μεγάλη τούφα. Ναι, θέλει. Μάλιστα. Εδώ μπλέκτηκε πάρα πολύ το μαλάκι. Να το χτενίσουμε. Ωραία. Να σε βοηθήσω κι εγώ. Έτσι είναι κάθε πρωί. Χριστιανό κάθε πρωί, ναι. Μα θέλετε μακριά μαλλιά, τι να κάνουμε. Σιγά σιγά βλέπετε ότι πήρε σχήμα. Στο πλάι μπορεί να το κάνει μόνη της. Σου αρέσουν έτσι τα μαλλιά σου, όλοι εντυπωσιάζονται και σου λένε τι ωραία τα μαλλιά σου. Αυτό, βεβαίως και αρέσει. Βεβαίως, σε ποιον δεν αρέσει, έρχεται καθένας να σου λέει τι ωραία τα μαλλιά σου και πώς τα μάκρυνες και γυαλίζουν. Ωραία είναι. Να τα προσέχεις όμως τα μαλάκια σου. Κοιτάξτε τι ωραίο βρουλάκι που έχει φτιάξει τώρα. Αν τη μόλι λίγο εδώ. Μπράβο. Επίσης, για να κάνετε πρακτική, μπορώ να σας πω μια εύκολη λύση: να βάλετε ένα κοτσάκι εδώ, ένα λαστιχάκι, και να συνεχίσετε να πλεξώσετε από εδώ μέχρι να κάνετε πρακτική σας και μετά μπορείτε να το συνεχίσετε. Και αυτό το λαστιχάκι, και αν το θέλετε πιο χαλαρό. Ναι, αυτά που είναι τώρα είναι της μόδας, είναι ανοιχτό. Απλά ερχόμαστε και ανοίγουμε εδώ. Ανοίγουμε την πλεξούδα. Ναι, και έρχεται εδώ. Πολύ ωραία. Να δείξουμε το κεφαλάκι έτσι όπως ξεκίνησε. Βλέπετε, είναι από αυτή την πλευρά ολόκληρη. Έχει έρθει η πλεξούδα και πάει ως εκεί που πάει το μαλάκι. Και είναι υπέροχα τα μαλάκια. Και συμβουλές βεβαίως έχουμε δώσει για τις διάφορες ηλικίες και επιτρέπετε τι να επιτρέπετε για να μην καταστρέψουμε από μικρή ηλικία τα μαλάκια και να τρέχουμε και να προσπαθούμε να το δυναμώσουμε. Βλέπω και τις μεγάλες κοπέλες που έχουν αρέωση μπροστά που είναι από παιδική ηλικία που το έχουν πάρει, που είχαν πολύ τραβηγμένα τα μαλλιά τους. Ναι, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις που αραιώνουν τα μαλλιά. Έχουν εδώ αρέωση για το ότι είχαν τραβηγμένα. Στο μέτωπο, εδώ μπροστά, όταν τα κάνανε τα βρουλάκια. Και στο πίσω μέρος, εδώ, στο εδώ μέρος. Όπου ήταν ο κότσος, ο σφιχτός, για να είναι συγκεκριμένα. Ξέρεις, πολλές μητέρες, και το ξέρω αυτό, είμαι σίγουρη, προσπαθούν να είναι μαζεμένα τα μαλλιά και να κάνουν το σφιχτά. Για το πρόβλημα, για τις ψήρες ακριβώς. Να μην είναι τα μαλλάκια ανεξέλεκτα και να αρπάζουν κάθε μέρα να έχουν το ίδιο πρόβλημα. Και γι' αυτό τα έχουν έτσι. Αλλά φαίνεται αυτή δεν είναι η λύση, επειδή θα ταλαιπωρούνται τα κοριτσάκια. Υπάρχουν φάρμακα που μπορεί να προστατεύσουν αρκετά από τις ψήρες. Να πούμε ότι στο διαδίκτυο υπάρχουν πάρα πολλές συμβουλές για το πώς μπορεί κάποιος να φτιάξει τα μαλλιά του και υπάρχουν και φιλμάκια. Έτσι, αν θέλετε περισσότερα, μπορείτε και εκεί να αποταθείτε. Εμείς κάναμε μια προσπάθεια σήμερα να σας δώσουμε τις καλύτερες συμβουλές και πρακτική συμβουλή από την Άντρη Κυριάκου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε και τη Γεωργία που μας έχει στείλει τα κορίτσια και τα κορίτσια να ευχαριστήσουμε που έχουν έρθει μαζί μας σήμερα. Ευχαριστούμε, κορίτσια. Καλή νέα σχολική χρονιά σας εύχομαι. Και στα μικρούλια που έπρεπε να είναι στον υπηαγωγείο,
για πρώτη φορά στο σχολείο και θα φύγουν από τη μαμά και από το σπίτι να πάνε στη δασκάλα. Βεβαίως και τα υπόλοιπα κορίτσια, καλή χρονιά να έχετε. Σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να πούμε ότι θα φροντίζουμε τις Τρίτες να δίνουμε τέτοιες συμβουλές για τα μαλλιά μας και των μικρών των μεγάλων, άντρες και γυναίκες, για να διατηρήσουμε τα μαλλιά μας, να μην χρειάζεται να ξοδεύουμε και πολλά χρήματα, αλλά και να ταλαιπωρούμαστε. Κάπου εδώ εμείς θα κλείσουμε για σήμερα. Θα σας ευχηθούμε καλό υπόλοιπο. Και για αύριο έχουμε φροντίσει να έχουμε πολλά ενδιαφέροντα και βεβαίως την δική σας συμμετοχή. Καλή σας μέρα, καλό υπόλοιπο. Αχ, καρδιά μου, τι να σε κάνω κι από